Πετάπολη, βυζαντινό όνομα του χωριού Ξυλοπήγαδο, επί Οθωμανικής κυριαρχίας, ονομάστηκε Σαρμουσακλή, που σημαίνει περιοχή με σκόρδα. Η παραγωγή βάμβακος ήταν η σημαντικότερη παραγωγή της περιοχής και απέδιδε στους χωρικούς τα μέγιστα μέχρι και το 1890. Στα τέλη του 19ου αιώνα, η καλλιέργεια και το εμπόριο του βαμβακιού βαθμιαία μειώνεται και στις αρχές του 20ου αιώνα σήμανε η ώρα του καπνού. Οι δύο κύριες καλλιέργειες αυτές, βαμβάκι και καπνός, ήταν για πάρα πολλά χρόνια η κύρια ασχολία των κατοίκων της Πεντάπολης και των άλλων ταρνακοχωριών, Αγίο Πνεύμα ή Βεσνίκο, Νέο Σούλη ή Σουμπάσκιοι, Χρυσό ή Τοπόλιανη, Εμμανουήλ Παπά ή Ντοβίστα και Πεντάπολη ή Σαρμουσακλή. Ακόμα και η κατασκευή των σπιτιών τους ακολούθησε τις ανάγκες για την επεξεργασία και αποθήκευση των προϊόντων αυτών. Σπιτιά με ψηλό ισόγειο και έναν όροφο, ανοιγμένα από τη μία πλευρά, με μεγάλα τσαρδάκια και ξύλινα κάγκελα παρμάκια, κατά μήκος, με προσανατολισμό ανατολικό με συμβρινό, κατάλληλο για την ξύραση των καρυδιών του βαμβακιού και την αποθήκευσή τους σε ξηρό χώρο. Την εποχή της καπνοκαλλιέργειας, τα σπίτια που κατασκεύασαν στα καπνοχώρια ήταν διόροφα και τριόροφα, με μεγάλους χώρους και υπόγεια. Μετά το 1912 και 13, όταν τα απελευθερωθέντα εδάφη εντάχθηκαν στον εθνικό κορμό, στη Μακεδονία και στη Θράκη ο καπνός αποτελεί ιδιαίτερη προσοδοφόρα καλλιέργεια και αποκτά ιδιαίτερη σημασία. Η καπνοκαλλιέργεια ήταν μια εργασία πολύ απαιτητική σε χρόνο, μεγάλους κόπους, αλλά και εργατικά χέρια. Γιατί από μικρό παιδί, θυμάμαι, είχε ο καπνός πάρα πολλή δουλειά και δεν μπορούσαμε να πάμε πουθενά. Είχε πάρα πολλή δουλειά. Σίγουρα έφαγε τα καλύτερα χρόνια, τους παλιότερους. Αν εμείς προλάβαμε, ζήσαμε καλύτερα. Κατά το Φεβρουάριο σπέρναμε τους χασαλμάδες. Το σπόρο ετοιμάζαμε σαν ίδια τα λέγανε εδώ. Ίσια κάτι και με στάχτη κάτω να μην σημαίνει κάνει το σπόρο. Και το έσπερνε κάποιος ή ο πατέρας μας ή ο σύζυγος αφού παντρεύτηκε και μετά. Και ύστερα τα σκεπάζαμε με κοπριά. Μάλλον τη στάχτη εκείνη την πατούσαμε, παλιά με τα πόδια, όλο εκείνο. Προετοιμασία καπνοσπορείου ή χασλαμάδων. Από το τέλος του Γενάρη ξεκινούσε η προετοιμασία του χασλαμότοπου. Σε πολύ καλά προετοιμασμένο χωράφι, με όργωμα, κόπρισμα, σκαλίσματα, καθάρισμα και ψιλοχωμάτισμα, ανοίγονταν τα σανίδια ή τζιάκια. Πρώτη δουλειά, ο καθαρισμός και το άνοιγμα της μπάρας και των αυλακιών που χρησιμεύαν για τη μεταφορά και αποθήκευση του νερού για το πότισμα των φυτών. Όλα ήταν έτοιμα γύρω στα μέσα του Φλεβάρι για τη σπορά του χασλαμά. Ανακατεύαν το μικροσκοπικό σπόρο με στάχτη και το σκόρπισαν στα σανίδια με πολλή τέχνη για να έχουν τη σωστή πυκνότητα. Πατούσαν ομοιόμορφα το σπαρμένο έδαφος με τα πόδια ή τον κύλτηρο για να ενσωματωθεί ο σπόρος με το χώμα και το σκέπαζαν με την καλοχωνεμένη κοπριά για να φυτρώσει εύκολα ο σπόρος. Από εδώ και πέρα άρχιζαν τα συχνά ποτίσματα μέχρι να φυτρώσουν τα φυτά. Κάθε μέρα από τα χαράματα και ξανά το απόγευμα στους χασλαμάδες, να γεμίσουν μπάρα με νερό, να ποτίσουν και να ξεβοτανίσουν από τα αγριόχορτα. Στα παλαιότερα χρόνια η καλλιέργεια γινόταν με τη βοήθεια κυρίως των βοδιών. Χρησιμοποιούσαν το ξύλινο αλέτρι με σιδερένιο ινί, μετά ήρθε το σιδερένιο αλέτρι με 2 ινιά που το τραβούσαν τα ζώα, ενώ αργότερα επικράτησαν οι γεωργικές μηχανές και τα τρακτέρ. Η εποχή φυτεύματος καπνού. Προς το τέλος Απριλίου, τα φυτά, ο χασλαμάς, ήταν έτοιμος για μεταφύτευση. Ολόκληρη η οικογένεια σε επιστράτευση. Το δημοτικό σχολείο την περίοδο αυτήν έκλεινε, διότι τα παιδιά τα έπαιρναν οι γονείς στο χωράφι για να βοηθήσουν. Έπρεπε να ρίχνουν χασλαμά στα βλάκια για να το φυτεύουν οι μεγάλοι. Μερικοί, για να το απολαύσουν, το τραγουδούσαν. Η πιο καλή δουλειά, να βγάζεις χασλαμά, αρμούδα να ρουφάς, τριβόλια να πατάς και ως ψηλά να πηδάς. Από πολύ πρωί, όλη η οικογένεια είναι στο χασλαμότοπο. Ποτίζουν, βγάζουν τα φυτά και τα τοποθετούν στα κοφίνια για να τα μεταφέρουν νωρίς
στο χωράφι και να ξεκινήσουν το φύτεμα. Από βραδύς όμως έπρεπε να έχουν μεταφέρει στο χωράφι νερό και να είναι γεμάτα τα βαρέλια για το πότισμα των φυτών. Κάθε άτομο είχε το πόστο του. Ένας μετέφερε με τα ζώα νερό, άλλος άνοιγε αυλάκια με το σκαλιστήρι, τα παιδιά έριχναν στη σειρά μέσα στο αυλάκι τα φυτά, ένας δυο φύτευαν και άλλος πότιζε. Αυτό γινόταν κάθε μέρα μέχρι τέλος περίπου Μαΐου που τελείωνε η φυτεία. Σκάλισμα, γιούμοσμα. Ό,τι αγριόχορτο ή ζυζάνιο είχε φυτρώσει ανάμεσα στα καπνόφυτα έπρεπε να κοπεί. Ήταν το ξυφουτάνισμα. Είχαμε αυτή τη δουλειά. Γιατί για να είναι ο χρησμός καθαρός. Αλλιώς δεν περάζει το χορτάρι. Σπάσιμο. Ξεκινώντας από την άκρη της αυλακιάς, σκυμμένοι μέσα στις καπνόριζες, σπάζουν τα πρώτα φύλλα του καπνού και τα συγκεντρώνουν μέσα στα κοφίλια. Ο ρυθμός ήταν πολύ γρήγορος. Δεν σήκωναν κεφάλι, γιατί έπρεπε να μαζευτούν πολλά φύλλα και να καθαρίσουν όσο πιο πολλά φυτά καπνού πριν να ανατείλει ο ήλιος. Τα δάχτυλα, παρόλο που τα έδαιναν με πανιά, πληγώνονταν και γέμιζαν φουσκάλες. Βάρβαρο επάγγελμα. Μπούρλιασμα ή το πέρασμα ή βελόνιασμα των φύλλων καπνού. Φύλλο-φύλλο, ματσάκια ολόκληρα, τρυπούσαν τα φύλλα και τα περνούσαν στις μεγάλες σιδερένιες βελόνες και τις γέμιζαν. Η εξέλιξη όμως κάποτε έφερε τις καπνοπεραστικές μηχανές και όσοι τις προμηθεύτηκαν απαλλάχτηκαν από τα προβλήματα αυτά. Σαντάλιασμα. Το σαντάλιασμα ήταν μια εργασία που συνήθως γινόταν το πρωί για να είναι μαλακά τα ξερά φύλλα και να μην τρίβονται και καταστρέφονται καθώς τα μετακινούσαν. Μετά τα κρεμούσαν στο ταβάνι της αποθήκης για να αερίζονται. Τα σαρίκια. Για να επιταχύνουν την ξύρανση των καπνόφυλλων, τοποθετούσαν σαρίκια επάνω στα ντουβάρια με προσανατολισμό προς τον ήλιο ή τα έριχναν στη σειρά κάτω στο έδαφος. Μέχρι να στεγνώσουν και να σανταλιαστούν και τα τελευταία σαρίκια, είχε μπει ο Οκτώβριος. Μέχρι του Αηδημητρίου είχαν τακτοποιήσει όλες τις δουλειές του σπιτιού και ετοιμάζονταν σιγά σιγά για το επόμενο στάδιο, που ήταν το παστάλιασμα. Παστάλιασμα. Στο μπουντρούμι κατέβαζαν και κρεμούσαν για μερικές ημέρες τα ξερά σαντάλια για να αποκτήσουν την κατάλληλη υγρασία τα ξερά φύλλα καπνού πριν αρχίσουν να τα πασταλιάζουν. Πασταλιάζοντας φύλλο-φύλλο τον καπνό, ξεχώριζαν τα καλά φύλλα από τα χαλασμένα και τα τελείως άχρηστα τα έκαιγαν. Η καλή ποιότητα ήταν το μαξούλι και τα άλλα η σαράπα. Ο πιο έμπειρος καθόταν στο σεντούκι και τοποθετούσε ένα-ένα τα παστάλια μέσα, κάνοντας τα δέμα. Το παστάλιασμα κρατούσε μέχρι και το Γενάρη. Από εδώ και πέρα άρχιζαν οι αγορές των καπνών και όλοι περίμεναν με μεγάλη αγωνία την τιμή που θα έδινε ο έμπορος για να το αγοράσει. Οι διαμεσολαβήσεις, οι μεθοδεύσεις και τα διάφορα τερτύπια μεταξύ των εμπόρων και των μεσιτών έδιναν και έπαιρναν. Αξέχαστες στιγμές μιας άλλης εποχής που πέρασε και προσπαθούμε σήμερα να ξαναθυμηθούμε και να διασώσουμε. Έτσι, συγκεντρώνοντας όλα τα παλιά αντικείμενα και εργαλεία που έχουν σχέση με την καλλιέργεια του καπνού μέσα σε ένα αναπαλαιωμένο σπίτι, δημιουργήσαμε ένα υπέροχο και πολύ ενδιαφέρον μουσείο, το Μουσείο Καπνού της Πεντάπολης.